Απογοητευτική κύρηση στη λαϊκή αγορά της Καβάλας για άλλο ένα Σάββατο, με τους εμπόρους και τους παραγωγούς να βλέπουν πτώσεις στο τζίρο και την αγοραστική δύναμη των καταναλωτών. Μόνο στις αρχές κάθε μήνα έχει λίγη κίνηση που πληρώνονται μισθοί και συντάξεις και οι άνθρωποι έχουν κάποια λίγα χρήματα. Τότε κάτι ψωνίζουν, αλλά λιγότερο από άλλες φορές. Μετά δεν υπάρχει κίνηση, δεν έρχεται κόσμος στη λαϊκή. Αφού δεν έχει χρήματα, δεν του μπαίνουν από τις υποχρεώσεις που έχει να καλύψει, δηλώνει χαρακτηριστικά ο πρόεδρος των παραγωγών της λαϊκής αγοράς Καβάλας. Παράλληλα όμως με τη λαϊκή, το Σωματείο Παραγωγών Λαϊκής Αγοράς πραγματοποίησε σήμερα εκλογές για την ανάδειξη μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Το Σωματείο Παραγωγών σήμερα έχει εκλογές, όπως κάθε δύο χρόνια εκλέγεται νέο Διοικητικό Συμβούλιο. Μας μπουν νέα άτομα, νέοι άνθρωποι, καινούργιες ιδέες. Γίνεται αυτό κάθε δύο χρόνια, όπως προβλέπετε από το καταστατικό. Κίνηση ήταν καλά από το πρωί μέχρι που έπιασε η βροχούλα. Αφού έπιασε η βροχούλα, έσπασε όλος ο κόσμος. Πάει, τελείωσε τώρα. Τώρα περιμένουμε το μεσημέρι να φύγουμε κι εμείς. Δεν υπάρχει τίποτα από εδώ και πέρα. Τελείωσε. Τα λεφτά σήμερα ήταν, να πούμε για τα λεφτά, τα λεφτά σήμερα ήταν πολύ μετρημένα από τον κόσμο. Τέλος του μηνός είμαστε. Δεν υπάρχουν πλέον λεφτά. Ήρθαμε για να έρθουμε. Ούτε μεροκάματο σήμερα. Έπιασε και βροχή, ήρθε και έδεσε που λέμε. Τελείωσε. Αυτά. Οι πολίτες της λαϊκής αγοράς υποστηρίζουν ότι οι συνθήκες είναι τέτοιες που δεν αφήνουν περιθώρια για αγορές προϊόντων που δεν είναι απαραίτητα στους καταναλωτές. Σήμερα είναι και τέλη του μήνα, είναι νοχηλική κίνηση, δεν βοηθά και καιρός γιατί όπως βλέπετε βρέχει. Υπάρχουν και κάποιες προτεραιότητες στην οικογένεια μέσα, όπως τώρα τα πετρέλαια ξεκινάμε, χαλάει ο καιρός κτλ. Και τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Ευελπιστούμε τον άλλο μήνα να πάμε καλύτερα. Και η φορολογία, όπως ξέρετε, και τα γνωστά και τα έμφυα κτλ. Ξέρω εγώ, πέσαν όλα μαζί. Και λίγο αυτό έχει και ένα αρνητικό, θα έλεγα, αντίκτυπο και στην αγορά, γενικότερα στην αγορά, όχι μόνο στη λαϊκή. Ευελπιστούμε όμως ότι κάπου θα αλλάξει το κλίμα, τουλάχιστον ο καιρός, να μας βοηθήσει λίγο ο καιρός. Εκεί ρίχνουμε, ας πούμε, όλο το βάρος. Γιατί σε εμάς ξέρετε πολύ καλά ότι το επάγγελμά μας εξαρτάται άμεσα από τα καιρικά φαινόμενα. Βρέχει, δεν έχουμε δουλειά, είναι επόμενο. Δεν κατεβαίνει ο κόσμος. Να κατεβεί να κάνει τι. Ευελπιστούμε λοιπόν στο καλύτερο. Έχει δημιουργηθεί τεράστιο πρόβλημα. Την προηγούμενη εβδομάδα συγκεκριμένα είχα εδώ στον πάγκο μου πάνω από 3-4 πελάτες οι οποίες διαμαρτύρονταν ουσιαστικά γιατί δεν μπόρεσαν να κατεβούν στη λαϊκή. Έχει και το πρόβλημα που έχει η Καβάλα, το πρόβλημα του πάρκινγκ. Καταλαβαίνετε το πράγμα λίγο διωγγώθηκε. Ζητούμε λίγο κατανόηση, τουλάχιστον τη σημερινή ημέρα, τη μέρα του Σαββάτου, για να μπορεί να εξυπηρετηθεί και το καταναλωτικό κοινό της Καβάλας, να δείξουν λίγο κατανόηση όσον αφορά τον χρόνο τον οποίο, ας πούμε, διπλοπαρκάρουν, βέβαια παράνομα, δεν το συζητάμε έτσι, τα αυτοκίνητα εδώ στην παραλία, λίγο κατανόηση από το λιμεναρχείο. Πιστεύω ότι με την καλή θέληση όλα μπορούν να γίνουν. Και για εμάς τους επαγγελματίες θα είναι καλό, γιατί μειώθηκε κατά πολύ τις δύο τελευταίες εβδομάδες που γίνεται αυτό ο τζίρος μας, αλλά να βοηθήσουμε και λίγο και τον Καβαλιώτη, ο οποίος έρχεται και εξυπηρετείται από τη λαϊκή, έτσι. Μία πρόταση η οποία έχει να κάνει το δικό μας σωματείο προς το λιμεναρχείο Καβάλας είναι η εξής. Έτσι ώστε και να αποσυμφορηθεί η παραλία και να εξυπηρετηθούμε και εμείς όσον αφορά τους πελάτες μας. Θα μπορούσαν να μπουν παρκόμετρα στην παραλία με ένα σχετικά, ας πούμε, εικονικό ποσό, το οποίο θα και εμάς τους επαγγελματίες, οι οποίοι κάποιοι πηγαίνουν και μπαρκάρουν, θα μπορούν να δίνουν το ανάλογο αντίτιμο ή όχι, αν το αποφασίσουν οι ίδιοι και να μπαρκέρουν εκεί πέρα, αλλά και οι πελάτες οι οποίοι θα θέλουν να έρθουν για μία ωρίτσα, δύο ωρίτσες στη λαϊκή, να ψωνίσουν και να φύγουν, να πληρώσουν το ανάλογο αντίτιμο, ώστε να κάνουν και αυτή τη δουλειά τους και τα έσοδα φυσικά του λιμεναρχείου να αυξηθούν. Είναι μία λύση η οποία την έχουμε προτείνει παλαιότερα, την προτείνουμε και τώρα, έτσι, και πιστεύω ότι είναι μία καλή λύση και για το λιμεναρχείο ώστε να βγάλει έσοδα, αλλά και για εμάς να εξυπηρετηθούμε και να εξυπηρετηθούν και οι πελάτες μας και το καταναλωτικό κοινό της Καβάλας.